Η εισπνευστική συσκευή Elpenheiler είναι μια καινοτόμου συσκευή πολλαπλών απλών δόσεων, ειδικά σχεδιασμένη για τη λήψη φαρμακευτικής σκόνης μέσω εισπνοής. Κάθε δόση του φαρμάκου είναι συσκευασμένη σε ειδικά σχεδιασμένες ταινίες που είναι αποθηκευμένες στη συσκευή Elpenheiler. Τα ακόλουθα αποτελούν οδηγίες προς τον ασθενή για την σωστή εισπνοή των φαρμάκων μέσω της συσκευής Elpenheiler. Ανοίξτε το χώρο αποθήκευσης πιέζοντας. Πάρτε μία ταινία μιας δόσης και κλείστε τον πάλι. Ανασηκώστε πλήρως το κάλυμα του στομείου, πιέζοντας ελαφρά τη διαγραμμισμένη περιοχή. Ξεκουμπώστε και σπρώξτε προς τα πίσω το στόμιο, ώστε να αποκαλυφθεί η επιφάνεια τοποθέτησης της ταινίας μιας δόσης. Κρατήστε την ταινία μιας δόσης με τη γυαλιστερή της επιφάνεια προς τα πάνω, έτσι ώστε να βλέπετε την μπλε γραμμή. Βάλτε την οπή της ταινίας στην προεξοχή πρόσδεσης της επιφάνειας τοποθέτησης και πιέζοντας ελαφρά, βεβαιωθείτε ότι η ταινία έχει στερεωθεί καλά στην προεξοχή. Τα κοιάθια της ταινίας θα εφαρμόσουν στις κοιλότητες υποδοχής της επιφάνειας τοποθέτησης και οι οδηγοί θα κατευθύνουν την ταινία στη σωστή θέση. Κλείστε το στόμιο και τραβήξτε οριζόντια το ανάγλυφο άκρο της ταινίας που προεξέχει μέχρι να αποκολληθεί. Η δόση είναι τώρα έτοιμη να εισπνευστεί. Κρατήστε τη συσκευή μακριά από το στόμα σας. Εκπνεύστε πλήρως. Προσέξτε να μην εκπνεύσετε στο στόμιο της συσκευής. Φέρετε τη συσκευή Elpenheiler στο στόμα σας και τοποθετήστε τα χείλη σας σφιχτά γύρω από το στόμιο. Εισπνεύστε αργά και βαθιά από το στόμα μέχρι να γεμίσουν οι πνευμονές σας. Κρατήστε την αναπνοή σας για περίπου 5 δευτερόλεπτα ή όσο περισσότερο χρόνο μπορείτε με άνεση και ταυτόχρονα απομακρύνετε τη συσκευή από το στόμα σας. Εκπνεύστε και συνεχίστε να αναπνέετε κανονικά. Ανοίξτε το στόμιο. Θα επιβεβαιώσετε ότι έχετε εισπνεύσει όλη τη σκόνη όταν τα κοιάθια της ταινίας είναι άδεια. Τέλος, αφαιρέστε την άδεια ταινία. Η συσκευή Elpenheiler είναι έτοιμη για την επόμενη εισπνοή.